μια φορά. Εντάξει. Και άλλη μια φορά. Ήταν μέσα στο πρόγραμμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Είστε έτοιμοι? Ήρθαν όλοι. Λοιπόν, πριν μπούμε μέσα, έκανα μια πρόταση. Για 5 λεπτά, όποιος ήθελε να έρθει, αλλά δεν ήθελε καμία. Με τα χέρια ελεύθερα. Ναι, sì. Κράτησε το έδρα. Παιδιά, δώστε μου μισό λεπτό. Κάτι το πατάει από μπροστά. Δεν μπορείς εσύ, Βασίλη. Εμένα κρατώ το δικό μου. Έλα. Προσωπούμενος τον Κύριο, σας ο Θεός, ημών δόξας Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, της άνθιμης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου Ιησού και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου του Θεού ισχυρών των εναυτών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου και των Θεοψήτους, του Τιμίου και του Ελευθερίου εν Χριστώ διακονίας παντός του πλοίου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ των δούλων του Θεού Γεωργίου και Μαρίας, των ίσων αυτομέρων Αγίης εις γάμου κοινωνία και σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευλογηθήνες των γάμων του τόστων εγκάνα της Γαλιλαίας του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του παρασκευτήν αυτής ο προσήλυν και κακογγελίας πρωτοσυμπέρος του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Υπέρ του εκφραθήν αυτού συνοραβιών και θυγατέρων του Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο δούλος του Θεού Γεώργιος στέφεται την δούλη του Θεού Μαρία. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος στην δούλη του Θεού Μαρία. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η δούλη του Θεού Μαρία στέφεται τον δούλο του Θεού Γεώργιο. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Μαρία τον δούλο του Θεού Γεώργιο. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Μαρία, τον δούλο του Θεού Γεώργιο. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Έθηκας επί την κεφαλήν αυτών στεφάνων,